Ουκρανία, έχω 8 παιδιά, τα έχω παντρέψει, έχω και αγώνια, δεν ξέρω, είναι πάρα πολλά τα αγώνια, έχω και σέγγωνα. Εδώ πέρα φίλοι, συγγενείς παντρευόνται τα παιδιά μικρά, αλλά θέλουμε να πούμε και εμείς να μην παντρευόνται, να το ξαναγυρίσουμε πίσω αυτό, να μην παντρευόνται τα παιδιά τους μικρά. Μικρή κοπέλα τώρα που είναι 13 χρονών, 14 χρονών, να κάνει το άλλο μικρό να γελάει το άλλο. Δεν είναι καλό αυτό. Πρέπει να το αλλάξουμε και εμείς θα βρούμε συγγενείς, θα τους βρούμε φίλους, θα τους βρούμε όλους, να τους πούμε να τα σταματήσουν αυτά που κάνανε. Που κάνανε και παντρεύουν τα παιδιά τους μικρά τώρα, 10 χρονών παιδάκι, 11 ο γαμπρός και μετά πάρει στο 12 χρονών να κάνει παιδί, το άλλο μικρό να γελάει το άλλο. Δεν είναι καλό. Δεν είναι καλό αυτό. Γιώτα, πόσο χρονών είσαι? Στα 19 παντρεύτηκα, έχω 5 παιδάκια, 4 κορίτσα, 1 αγόρι, με γάμο κανονικά, έχω τη δουλειά μου. Δουλεύεις? Ναι. Και δεν θέλω να, δηλαδή αυτό που γίνεται, παντρευόνται μικρά, δεν πρέπει να παντρευόνται μικρά τα παιδιά. Ναι. Γιατί είναι δύσκολα. Εσύ Φωτεινή, Εγώ πόσο χρονών είσαι? 27. Πόσα παιδάκια έχεις? Έχω 2 κοριτσάκια. Η μία είναι 6, Ναι, αυτή είναι 1,5. ναι. Παντρεύτηκα στα 18, έμεινε 3 χρόνια λογοδεσμένη. Ναι. Έγινε ο γάμος 21. Ναι. Δουλεύεις πουθενά? Όχι, δεν δουλεύω πουθενά. Ούτε ο σύζυγος? Ούτε ο σύζυγος. Ναι. Το μεγάλο πόσο είναι το κοριτσάκι σου? 6. Πάει σχολείο? Πάει. Μπράβο. Ναι. Εσύ Αντωνία? Εγώ είμαι 18, παντρεύτηκα στα 18 μου, Ναι. έχω ένα κοριτσάκι, είμαι 20 και θεωρώ να μην παντρευτούν δηλαδή μικρά. Το εύχεσαι. Γιατί πιστεύουν τα Ρωμά που παντρεύουν τα παιδιά τους πολύ μικρά? Παντρεύουν 13, 14, 15, δηλαδή το παιδί κάνει παιδί. Και αυτό δεν πρέπει να γίνει. Δεν πρέπει να γίνει αυτό. Είναι Που το παντρεύονται εύθυμο. μικρά, είναι το... Το εύθυμό τους. Ελπίζω να τα σταματήσουν αυτό. Έτσι. Εσύ Φωτεινή τι καταλαβαίνεις, παντρευόνται αυτά? Εντάξει, αυτό δεν είναι ωραίο. Πρέπει να το σταματήσουν. Δεν είναι καλό αυτό. Τώρα να βλέπεις έναν κορίτσι μικρό 13, 12 χρονών και Να μένει να έγκυος? παντρεύονται και να μένει και έγκυος. Δεν έχουν και δουλειές. Έτσι, και δεν υπάρχουν και δουλειές αυτά. Πρέπει να κοιτάξουν πλέον το σχολείο τους. Δεν είναι σωστό. Κοιτάξουν το μέλλον τους πρώτα και μετά. Έτσι, αυτό. Αυτό είναι. Τι κάνει ένας γάμος σε μια κοπελίτσα η οποία ακόμα δεν έχει καταλάβει, σε μια 14χρονη που δεν έχει μπει, δεν έχει οριμάσει πια τίποτε στη ζωή, απλώς το μόνο που ξέρει είναι ότι πρέπει να παντρευτεί και να κάνει οικογένεια και να μην επιβαρύνει άλλο τον πατέρα και τη μητέρα και τα αδέρφια της. Αυτό μαθαίνει πλέον. Και έτσι μέσα από μια τέτοια νοοτροπία δεν μπορεί να μπει σε μια διαδικασία να αναπτυχθεί. Η ανάπτυξη χρειάζεται κοινωνικότητα. Χρειάζεται γονείς που πρέπει να επικοινωνούν μαζί. Το πρώτο κομμάτι, αυτό που είπαμε, τα πρώτα 3 χρόνια, παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στα ίδια τα παιδιά που θα γεννηθούν, αλλά παίζει ρόλο και σε αυτές τις μανάδες της Ρωμά το πώς αναπτύχθηκαν. Και είναι πολύ σημαντικό αυτά εδώ να εναρμονιστούν σε κάποια στιγμή. Γιατί αν δεν γίνει έτσι, αυτά τα κορίτσια μεγάλωσαν μέσα σε αυτό που είπαμε, σε ένα αξιακό σύστημα που είναι πολύ συγκεκριμένο. Που δεν μπορούν να ξεφύγουν από εκεί μέσα και δεν βλέπουν και κανένα άλλο σύστημα.
Λοιπόν, εκεί πέρα χρειάζεται να κάνουμε τη δουλειά. Εγώ δεν θέλω ούτε να πάρω άντρα μικρή, ούτε να μεγαλώσω να πάρω άντρα, να νοικιάσω μόνη μου στο σπίτι. Εγώ δεν θέλω να παντρεύω από 12 και πάνω. Θέλω να βγάλω όλο το σχολείο και να σπουδάσω. Και θέλω να έχω τα λεφτά μου, το σπίτι μου και να μην έχω κανέναν ανάγκη.